Range out. Stun και φατό. Charge Dragway. Μόλις γυρίσει τον τάρες. Δικό σου. Κουνάτε. Ναι. Φεύγω μακριά. Έλα, Δικό φύγε. σου. Buff. Όλα καλά. Πάει δεύτερο. Πάει τρίτο. Μινίτρο σε 3. Πέφτει με το Reach Πάει Watch. δεύτερο. Γυρίστε. Το μανάρι. Κάντε το. Πάει δεύτερο. 50%. Και γάμο. Έχω κάνει εγώ, ας κάνει το τρίτο κάποιος. Τρίτο. Πάμε πρώτο. Δεύτερο. Πάμε πάλι πρώτο. Φαντασματάκια. Το ένα έχει ξεφύγει. Δεύτερο. Τρίτο. Πάμε πρώτο. Άκρη περνάω. Πάμε δεύτερο. Τρίτο. Πάμε πρώτο. Δεύτερο. Σε πόσο μαλάκας. Είχε Πάμε ακόμα πάλι πρώτο. 30. Δεύτερο. Πάμε τρίτο. Θα βάλεις prison και να πάμε μόνο Πάμε boss, πρώτο. βγαίνει σε 20. Το Δεύτερο. dispel λίγο. Τρίτο. Dominator σε 4. Με το Reach πέφτει. Πάμε πρώτο. Καλά, AFK φάση. Χείλ και πάλι λίγο. Δεύτερο. Ήμουν AFK. Εγώ ήμουνα λίγο. Τρίτο. Εκεί στα, εγώ το attack στο robot, ξέρω. Γιατί τώρα Πρώτα βγήκε πάμε. τόσο γαμάτα όμως. Δεν στο main δεν έχουμε κάνει τέτοιο kill, έλεος. Δεύτερο. Στο ποιο. Υποτίθεται τώρα έχουμε 25-27 άτομα roster. Καλά. Αυτά.